Φίλε Νάδα, καλώς ήρθες σε ακόμα ένα βιντεάκι στο κανάλι μου. Εύχομαι να είσαι καλά και να περνάς υπέροχα. Σήμερα θα κάνουμε μαζί ένα μακιγιάζ για καστανά ματάκια, έτσι ώστε να τους δώσουμε περισσότερο φως και να βγάλουμε από μέσα τους το πράσινο. Ωραίο ακούγεται, τι λες κι εσύ? Θα ξεκινήσω λοιπόν με μια ολοκληρωμένη βάση, με όλα τους τα βήματα, ένα προς ένα στα έχω στο βιντεάκι και έπειτα εστίασε λοιπόν στο μακιγιάζ των ματιών, όπου είναι και το πιο έτσι juicy σε αυτό το βιντεάκι. Θα ξεκινήσω λοιπόν από μια ζεστή καφεσκιά, όπου θα τη βάλω σε όλο μου το κινητό βλέφαρο και έπειτα θα πάω σε μια κυπαρισή σκιά, έτσι βαθύ πράσινο. Στη συνέχεια θα περάσω και ένα μπέζ μολυβάκι, θα βάλω full μάσκαρα. Πες μου και εσύ τη γνώμη σου αν σου άρεσε το μακιγιάζ, γράψε μου κάτω στα σχόλια, σε περιμένω. Και εμείς θα τα πούμε σύντομα σε ένα επόμενο βιντεάκι, σε φιλόγλυκα!